Γεια σας, είμαι ο Γιώργος και παρακολουθείτε το κανάλι μου στο YouTube GKDI Channel. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε το επαναφορτιζόμενο δισκοπρίων οχυρός από την Parkside από τα Lidl, 20V μπαταρία, 2A χωρητικότητα, κόβει στις 90 μοίρες έως 45 μοίρες. Λοιπόν, το βάθος κοπής στις 90 μοίρες είναι περίπου 5 πόντους και στις 45 μοίρες είναι 3,5 περίπου πόντους. Λοιπόν, αυτό είναι από την Parkside το δισκοπρίων οχυρός επαναφορτιζόμενο με διακόπτη laser. Πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία, να δούμε τι έχει στο περιεχόμενο. Λοιπόν, πρώτον έχουμε το δισκοπρίωνο. Δισκοπρίωνο οχυρός με την μπαταρία του. Τα έχει φορτιστεί και ο οδηγός παράλληλης σκοπής. Και ένα κλειδάκι Allen, το οποίο μας βοηθάει για να αλλάξουμε το δίσκο πίσω, όποτε είναι αυτό αναγκαίο. Και φυσικά το manual, το περιεχόμενό του, οδηγίες χρήσης κτλ. Μπαταρία. Laser για ευθεία κοπή, on-off. Εδώ είναι η βίδα που μπορούμε να βάλουμε τον οδηγό παράλληλης κοπής και στερεώνουμε στο μήκος που θέλουμε. Λοιπόν, 45 μοίρες γωνία, μπορούμε να κόψουμε μέχρι 45 μοίρες, έτσι. Και 90 μοίρες, κάθετα. Το προστατευτικό για το δίσκο. Ασφάλεια, πατάμε και πατάμε το κουμπί για να ξεκινήσει να κόβει. Ρύθμιση βάθους κοπής. Ξεβιδώνουμε και το βάθος πόσο θέλουμε να το ρυθμίσουμε. Ξανασφίγγουμε και έχουμε το βάθος κοπής του δισκοπρίωνου. Εδώ. Ελαφρύ, στιβαρό, με μπαταρία βέβαια, για ορισμένο αριθμό κοπών. Τώρα θέλω να σας πω ότι όλη η σειρά 20V της Lidl
μπορούμε να εναλλάσσουμε μπαταρίες από το ένα εργαλείο στο άλλο. Εδώ έχουμε μια μπαταρία 20V 4A χωρητικότητας και βλέπουμε ότι ταιριάζει μια χαρά. Και για μεγαλύτερη διάρκεια. 2A, 4A. Λοιπόν, πίσω εξαγωγή σκόνης για να συνδέσουμε σκούπα για την απορρόφηση της σκόνης. Εδώ μας λέει το βάθος κοπής. Εδώ μας λέει τις μοίρες, σε τι μοίρες θέλουμε να κόψουμε, πάμε από 45 έως 90 μοίρες. Το laser φυσικά, για ευθεία κοπή. Αυτά, χειρολαβή για να το πιάνουμε σταθερά και πάμε να δούμε τι μπορεί να κάνει. Μια χαρά η κοπή στο ξύλο, ίσια, λία, πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα έχουμε πάρει ένα πιο χοντρό κομμάτι ξύλου, το οποίο είναι περίπου 3 πόντους. Να δοκιμάσουμε τι μπορεί να κάνει και σε αυτό. Ανοίγουμε και το laser. Έχουμε χαράξει μια γραμμούλα με το μολύβι, να δούμε αν μπορούμε να την ακολουθήσουμε με το laser και πάμε να κόψουμε. Και εδώ τα ίδια, μια χαρά η κοπή. Και από εδώ καλή. Εντάξει, ικανοποιητικό. Λοιπόν, θα συνδέσουμε το δεσκοπρίωνο κύρος με την απορρόφηση, με τη σκούπα. Να δούμε αν πετάει όσο πετούσε προηγουμένως. Νομίζω ότι δεν έκανε τόσο σκόνη. Εδώ φταίει και το ξύλο που δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά η κοπή είναι μια χαρά. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε και μια κοπή στις 45 μοίρες. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν το δισκοπρίωνο, χειρός, 20V μπαταρία. Μπαταρία είπαμε που ταιριάζει με όλες τις συλλογές τις 20V από τη Lidl. Χειρολαβή, ωραίο, ελαφρύ, για συγκεκριμένες χρήσεις. Όταν θέλουμε να κόψουμε κάτι έξω που δεν έχουμε ρεύμα, καλό. Αυτά είχα να σας δείξω, δεν έχω να σας δείξω κάτι άλλο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αν θέλετε κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο GKDI Channel. Ευχαριστώ.